στο πρώτο μέρος, αλλά η Πλάγη και ο Κούπης και ο Μακουσεύσκι μένοντας ψηλά δίνουν την ευκαιρία στον Γκραζίπ και τον Μπούρχαρ να κυκλοφορήσουν την μπάλα στον άξονα και εκεί να ελέγξει το μάτσα η Γιαγγελόνια. Παναγιώτη Στεφάνου, τι λες για το πρώτο ημίχρονο και τις κινήσεις του Κούπερ? Είναι φανερό ότι η ομάδα δεν είναι έτοιμη. Σίδωρη, αυτό δεν είναι κάτι το καινούριο. Όπως είπες και εσύ, υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί στην μεσαία γραμμή. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Άρης συζητά για ενίσχυση με έναν ακόμη ποδοσφαιριστή στον άξονα. Ο λόγος για τον Σεμπάστιαν Πρέντιχε, τον Αργεντίνο από την Πόρτο. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμη η μετακίνηση. Ο Τόχα είναι καινούριος, δεν έχει μπει στο κλίμα της ομάδας. Μπορεί να παίξει και αριστερά στην θέση του Κάλβονο. Να υπενθυμίσουμε ότι υπάρχουν για αυτές τις θέσεις και ο Πρίτας, ο οποίος ήταν στο Μουντιάλ με την εθνική ομάδα, αλλά και ο Κώστας Μενδρινός που αποκτήθηκε από τον Πας Γιάννενα. Δεν είδαμε και αλλαγή θέσης Κάλβο και Χαβίτο στα Βλάγια. Ο Κάλβο, ο οποίος πέρυσι έκανε πολύ καλό μάτς ως δεξί, πολύ καλά μάτς ως δεξί χαφ και λιγότερο αριστερά. Ο Ευγένης Δεδαλιάρας μας λέει για την πρώτη κίνηση του Μπρόμπιερς. Περνάει έξω τον Μεχτή και ρίχνει μες στο παιχνίδι τον Καστσελάν, τον οποίο βλέπω να παίρνει θέση στο δεξί άκρο της άμυνας. Αυτό σημαίνει ότι ο Νοραμπουένα πάει αριστερά, έχει αλλαγή στην αμυντική του τετράδα ο Πολωνός προπονητής. Δεύτερο ημίχρονο. Μίσελ. Έρμες. Χάνει ο Κόκε. Έδιωξε ο Σκέρλα. Λαζαρίδης. Γιάρο. Μίσελ. Του είπε ο Κούπερ στην αρχή να μην προωθείται, αλλά όποτε ο Βραζιάνος πέρασε το κέντρο δεν έδειξε κάτι το ιδιαίτερο, δεν βοήθησε στο επιθετικό κομμάτι. Εμφανής έλλειψη ρυθμού. Λογικό, 5 Αυγούστου. Γίνεται το μάτς. Αρκετά νωρίς για να κρυφτεί ο βαθμός ετοιμότητας. Χάνει ο Κόκκι από το Σκέρλα. Γιάρο. Κάλβο. Ο Καστσελάνο. Ο Έρμες. Πρόλαβε ο Κάλβο τον Γκροσίτσκι. Ο Νέτο πιεζόμενος. Μένει αριστερά ο Κούπης, δεξιά ο Μακουσεύσκι. Δεν αλλάζει κάτι στα χαφ. Απλώς αποσύρει τον Ελμεχντή, τον Μαροκινό, και έβαλε τον Μαυροβούνιο, τον Μλάντεν Καστσελάνο. Περιμένοντας καλύτερη αμυντική λειτουργία ο Πρόμπιερς. Πήρον αυτή έξυπνα για τον Κάλβο. Έχει βγει ο Σκέρλα, έχει χώρος, είναι πόσο Κόκε, πλάσαρ έξω. Στο 47. Πρώτη ευκαιρία του Σέρχιο Κόκε στο παιχνίδι. Ο Άρης θέλει την πρόκριση. Βασικός στόχος στη σεζόν η παρουσία στους ομίλους του Europa League. Το λέω με την έννοια ότι το υπάρχον σκορ δεν είναι η πρόκριση. Κούπερ θέλει δεύτερη νίκη. Ζητάει από την ομάδα του να επιβληθεί στον αντίπαλο. Έρμες. Μακουσεύσκι με τον Μίσελ. Τσέζαρεκ. Μίσελ. Αυτή. Τσέζαρεκ, κίνηση του Κόκκι, offside. Εκτός θέσης, σωστά, ο Τζιγκούλεακ δίνει την παράβαση ακόμα τον Ευγένη Δαλιάρα. Νομίζω ότι ο Πρόμπιερς ετοιμάζεται να παρέμβει δεύτερη φορά στο παιχνίδι. Κάλεσε κοντά του τον Φραγκόφσκι. Πλάγιο, ο Χαβίτο.
Νοραμπουένα. Έρμες. Δεν πρόλαβε ο Κούπης. Γκιάρο. Κιλιάνσκας. Νοραμπουένα. Λαζαρίδης με 2 κεφαλιές. Η τρίτη του Τσέζαρεκ, η τέταρτη του Καστσελάν, η πέμπτη του Λαζαρίδη. Με τα πολλά Μακουσεύσκι να φθεί, καλύπτει την πάσα του Γκροσίτσκι. Ο Άρης δεν έχει σιγουριά στις μεταβιβάσεις, χάνει εύκολα την μπάλα στο κέντρο. Καστσελάν, φάουλο Τσέζαρεκ, σε πλεονέκτημα λόγω κόντρας στον Γκροσίτσκι. Ο Διακόνου, ναι, βγαίνει. Βγάζει τον Μαγκουζεύσκι ο Προπιέρης και ρίχνει στο παιχνίδι τον Φραγκόφσκι, δυναμώνοντας την επίθεση. Βάζει δεύτερο επιθετικό. Φεύγει ο Μακουσεύσκι από το δεξί άκρο της μεσαίας γραμμής, το οποίο θα καλύψει ο Κούπης. Αυτό σημαίνει ότι ο Φραγκόφσκι θα πάει στην κορυφή και ο Γκροσίτσκι αριστερά, για να παραμείνει αυτό το 4-1-4-1, το οποίο ως διάταξη και κυρίως στη λειτουργία των χαφ μοιάζει λειτουργικό για τον Πολωνό προπονητή. Χαβίτο. Έρμες. Γκιάρο. Νέτο. Καστσελάν, μπακ, Κούπης, χαφ. Άλλαξε όλη τη δεξιά πτέρυγα. Καστσελάνο. Ο Μπούρχαρντο, φάουλ ο Ράφαλ Γκρζίμπο. 51 λεπτά στο Κλεάνθης Βικελίδης. Εκτελεί ο Μπούρχαρντο. Σκόρερ της Γιαγκελόνια. Ο Σιφάκης. Ο Καστσελάν έπεσε στην περιοχή. Out. Δεν φάνηκε να υπάρχει κάτι, γι' αυτό και η παρατήρηση του Ρουμανού. Στον Μλάντεν Καστσελάνο. Λαζαρίδης. Ο Μπούρχαρντ κλείνει τον ναυτί. Την ίσως πάει μακριά. Αυτό σημαίνει ότι θα ανέβει ο Γκιάρο για να κάνει την πάσα αναζήτηση του Τσέζαρεκ. Κιλιάνσκας χωρίς να τραβήξει τη φορά αυτή πρώτα στην μπάλα. Νοραμπουένα, Μπούρχαρντ. Τυχερή για Αγγελόνια στο σούτ του Μπούρχαρντ για το 1-1 στο 25. Παλατσέκαν το χατήρι, ο Σιφάκης ευνηδιάστηκε. Πολωνία αναθάρισαν, έψαξαν και δεύτερο γκολ μέχρι το ημίχρονο. Κιλιάνσκας. Νοραμπουένα. Κούπης. Ο Έρμες. Λαζαρίδης. Φάουλ του Φραγκόφσκι. Γκιάρο. Τσέζαρεκ. Και τώρα φάνηκε να τον τραβάει ο Κιλιάνσκας. Ο Κροάτης διαμαρτύρεται. Ο Διακόνου άφησε. Ο Κούπης ζήτησε την μπάλα. Ο Γκροσίτσκι. Ο Μίσελ. Κιλιάνσκας. Μπούρχαρντο.
Νοραμουένα, Έρμες. Έχει την ικανότητα να οργανώσει το παιχνίδι, έχει καλή τεχνική κατάρτιση και νωρίτερα κινήθηκε πίσω από τον Φρανκόφσκι. Είναι λογικό να πάει στο πλάι του Μπούρχαρντ και ο Γκραζίμπ να έχει το μυαλό του να βοηθήσει ανασταλτικά τον Έρμες. Οπότε με αυτή την κίνηση ο Πρόμπιερς δίνει βοήθεια στον Μπούρχαρντ με τον Γκροσίτσκι οργανωτικά, στον Έρμες με τον Γκραζίμπ ανασταλτικά, και από την άλλη ο Κούπερ περιμένει από Ναυτή και Τόχα να κρατήσουν στο κέντρο και παράλληλα σκέφτεται τις κινήσεις του μετά από 55 λεπτά αγώνα στο Κλεάνθης Βικελίδης για να βρει ρυθμό ο Άρης, ο οποίος εδώ με Χαβίτο και Τόχα προσπαθεί να απειλήσει. Έψαξε χώρο ο Τόχα, το σουτ άστοχο στο 56. Σκέρλα, Καστσελάν, καθυστέρησε και πήρε ο Κάλβο. Ο Ισπανός έχει χώρο, έκανε την κίνηση ο Τσέζαρε, χάρηκε να βρει το Χαβίτο, ανέβηκε ο Ναυτή, είχε προϋποθέσεις να απειλήσει ο Άρης την κόντρα. Αργεί ο Νέτο, καθυστερεί συνεπώς ο Χαβίτο για να βρει στήριγμα. Γκροσίτσκι, Έρμες. Το πλάγιο είναι για τους Πολωνούς. Ο Κούπερ έχει τη λύση του Μενδρινού για τα χαφ, του Τσεσνάουσκης για τα πλάγια της μεσαίας γραμμής. Λιθουανός με πολύ καλή συστατική επιστολή από τον Αργοτέλη. Πήρε φάουλο Τόχα. Ετοιμάζει τον Κουλουχέρη, όπως έλεγε νωρίτερα ο Παναγιώτης Στεφάνου, ως λύση επίσης μπροστά από τους κεντρικούς αμυντικούς. Γκραζίμπ, ο Κούπης, φάουλ, ο Ναυτή και νευρά. Κίτρινη κάρτα στον Τινήσιο. Τρίτη στο μάτς, δεύτερη σε παίκτη του Άρη. Μπήκε και ο Κάλβο στην κοβορομαχία. Φάουλ σημαίνει Μπούρχαρντ. Πιο πίσω λέει ο Κόκε. Αλλού έγινε το φάουλ, αλλού πήγε την μπάλα ο Μάρτιν Μπούρχαρντ. Εκτέλεση του Μπούρχαρντ. Απάντηση του Τσέζαρεκ. Χαβίτο. Φάουλ. Έτρεξε πολύ ο Γκροσίτσκι στον πρώτο ημίχρονο ως μοναδικός προωθημένος, γι' αυτό ο Πρόμπιερς για να μην τον καταπονήσει περισσότερο στο δεύτερο ημίχρονο τον έστειλε σε θέση Κούπης αριστερά. Έβγαλε τον Μακουσεύσκι και έφερε τον Κούπης δεξιά. Χαβίτο, Τόχα. Μετά από ώρα ο Άρης κυκλοφορεί την μπάλα με Κόκε. Χαβίτο πήγε κοντά, ο Τόχα βγήκε και ο Νέτο για τη συνεργασία που είναι και αυτή η ημιτελής. Έγινε πάντως προσπάθεια για να μαζευτούν 3-4 παίκτες στη δεξιά πτέρυγα, να κυκλοφορήσει κάπως την μπάλα ο Άρης και να βρει ρυθμό, διότι
Ο ποδοκέφαλος μεγαλώνει για τον Κούπερ. Ναι, Παναγιώτη Στεφανού. Αρκετά ήρεμος εδώ και πολύ ώρα ο Έκτορ Ραούλ Κούπερ στον πάγκο του Άρη. Μόλις πριν δευτερόλεπτα σηκώθηκε. Συζητά συνεχώς με τον συνεργάτη του, τον κύριο Φαντακούση, και έχω την εντύπωση ότι δεν θα αργήσει να προβεί στην πρώτη του αλλαγή. Ο Άρης πατάει στη νίκη του πρώτου 90 λεπτού. Είναι στο 1-1 με τη Γεγγελόνια λίγο πριν τη 1 ώρα στο Κλεάνθης Βικελίδης, 1 ώρα παιχνιδιού. Καστελάνο. Έρμες. Καστελάνο, να αυτή έκανε καλή δουλειά, με φάουλ όμως. Γκρζίμπο, Μπούρχαρντ, Γκρζίμπο. Άφησε ο Νέτο για να τελειώσει τη φάση ο Μιχάλης Ιφάκης. Νοραμπουένα. Γκρζίμπ και Έρμες με χώρο ο Μπούρχαρντ. Εδώ είναι το πρόβλημα του Άρη από την αρχή του αγώνα. Βρίσκει χώρους ο Μπούρχαρντ. Ο Γκροσίτσκι. Πέρασε η σέντρα σούτ από το Σιφάκι. Στο 61, πρώτη φάση της Γεγγελόνιας στο δεύτερο ημίχρονο. Πιο πολύ σούτ έκανε και λιγότερο σέντρα. Όπως και να έχει, καμπανάκι κινδύνου χτυπάει η Γεγγελόνια. Κόκε. Πλάγιο Τάντας Κιάνσκας. Κεφαλιά του Κόκε. 2 τον έκλεισαν. Άργησε και τώρα να δώσει την μπάλα. Φρανκόφσκι. Να αυτή στην μπάλα. Μίσελ. Ο Χαβίτο. Ο Νέτο. Η σέντρα του Μίσελ. Λίγα πράγματα ως fullback. Νωρίς πάντως για τον Μίσελ Γκαρβίνι Περέιρα, όπως και για τον Τόχα, αλλά και αυτόν τον ανανεωμένο Άρη του Κούπερ. Νωρίς για κρίσεις και συμπεράσματα. Μετράει αποτέλεσμα, η επίτευξη του στόχου. Ο Άρης θέλει να περάσει το εμπόδιο της Γεγγελόνια Μπιάλιστοκ και να περιμένει αντίπαλο αύριο το μεσημέρι στην Ιόν. Στη μία εκκλήρωση του Champions League, στις 2.30 του Europa League και οι δύο κληρώσεις απευθείας από την Nova, από την πρώτη ψηφιακή τηλεόραση στην Ελλάδα. Φρανκόφσκι, φάουλ στον Μπούρχαρντο. Γκρζίμπο. Στο 47 ο Κόκκι, στο 56 ο Τόχα, οι δύο φάσεις του Άρη στο δεύτερο ημίχρονο. Γκροσίτσκι απείλησε στο 61. Για πρώτη φορά από το σουτ του Κούπης στο 45. Μπούρχαρντο. Παρουσία του Φρανκόφσκι δεν ενοχλεί τον Νίκο Λαζαρίδη. Ισορροπημένο παιχνίδι. 6 φάσεις ο Άρης, ένα γκολ. 7 η Αγγελόνια. Απάντησε με τον Μπούρκχαρντ στο 25, το γκολ του Τσέζαρεκ στο 19. Λαζαρίδης. Ρονάλντο Γκιάρο. Ο Άρης με 2 αλλαγές στην άμυνα σε σχέση με την περσινή τετράδα. Έφυγε ο Νασούτη και ο Αράνο. Βινταρίο Φερνάντες στα χάφ. Ο Κάμπορα στην επίθεση.
Κάμαρα λειτουργήσε αποτελεσματικά με τον Κόκε. Ανέβηκε ο Νέτο. Η σέντρα για τον Γκάλβο. Καστσελάνο. Κούπης. Είδε τον Γκροσίτσκι και έκανε καλή αλλαγή παιχνιδιού. Βγήκε ο Γκιάρο να καλύψει τον Νέτο. Πάσα του Γκρζίμπο. Του Φρανκόφσκι, υπάρχει φάουλ. Βγήκε ο Φρανκόφσκι και κινήθηκε ο Γκρζίμπο σε θέση φόρο. Ανακάτεψε αρκετά την τρόπουλα ο Μίκαλ Πρόμπιερς στο δεύτερο ημίχρονο. Στην άμυνα και τα χαφ. Κούπερ ετοιμάζει τις κινήσεις του. 65 λεπτά στο Βιγελίδης. Σιφάκης δίνει οδηγίες στο τείχος και φωνάζει στους αμυντικούς του. Γιατί ο Μπούρχαρντο απείλησε στο 23, σκόραρε 2 λεπτά αργότερα και γενικώς πονοκεφαλιάζει με τα στημένα. Είναι και ο Ραμπουένα, ο οποίος έκανε το πρώτο σούτ στο μάτς στο δεύτερο λεπτό. Ο Μπούρχαρντ κι άλλη κόντρα, 2-1. 2 κόντρες. Αυτός ο Μπούρχαρντ και 2 γκολ. Η Γιαγγελόνια ισοφαρίζει το σκορ της νίκης του Άρη στον πρώτο αγώνα. 2-1 στο 66. Είναι αυτό που λένε, αν έχει τύχη διάβαινε. Αφήνει ο Ραμπουένα, ο Μπούρχαρντ, κεφαλιά του Ναυτή. Αυτό γκολ του Ναυτή. Αν έχει τύχη διάβαινε. Ένα, 2 στο 66. Δεν έκανε καλό μάτς. Δεν του πάει το μάτς και στο 66 κρεμάει τον Σιφάκη. Καμπανάκι κινδύνου έλεγα νωρίτερα στο σούτ του Γκροσίτσκι στο 61. Ο Χαβίτο δεν έγινε φάουλ. Θέατρο του Χαβίτο λέει ο Ντεακόνου. Ο Άρης καλείται με τη συμπαράσταση των οπαδών του να πιέσει περισσότερο και να ισοφαρίσει το μάτς. Η Γιαγγελόνια απαντά στο 2-1 του Μπιάλιστοκ με το ίδιο σκορ στο 66. Ναι, Βανέγκα Στεφανού. Ήταν χαρακτηριστικό το πλάνο με τον Έκτορ Ραούλ Κούπερ απόλυτα απορριμμένο να κοιτάζει τους παίκτες του αμέσως μετά το γκολ της Γιαγγελόνια. Πριν από αυτό είχε δώσει εντολή στον Πρίτα να εντείνει την προθέρμανσή του. Τώρα λέει στον Τσεσνάουσκης να έρθει όπως και τον Πρίτα, 2 αλλαγές μαζεμένες από τον Κούπερ αντίδραση για το δεύτερο γκολ της Γιαγγελόνια. Γκροσίτσκι. Ο Γκροσίμπο, τι θα γίνει, κι άλλη κόντρα. Λαζαρίδης. Κόκε. Τσέζαρεκ. Έξυπνα για τον Χαβίτο. Φάουλ ο Μπούρχαρντο. Τα 2 σουτ του Μπούρχαρντ στο 25 για το 66. Οι 2 κόντρες. Το προβάδισμα των Πολωνών. Ανατροπή σκηνικού από το 1-0 του Τσέζαρεκ στο 19. Ο Ντεβίτας Τσεσνάουσκης παίρνει οδηγίες από τον Κούπερ για να πάρει χρόνο συμμετοχή στο παιχνίδι. Ο Τόχα. Φεύγει ο Κάλβο. Επίσης μακριά από τα στάνταρς που θέλει ο Αργεντινός προπονητής του Άρη. Και μπαίνει ο Τσεσνάουσκης αριστερά με το Χαβίτο δεξιά. Θέλει πνοή στην πτέρυγα. Κάλβο έβαλε 2 γκολ στο πρώτο μάτς. Η αλήθεια είναι ότι βοήθειες πολλές λόγω Μίσελ δεν πήρε στην αριστερή πτέρυγα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, Παναγιώτη, ήταν μόνος του, αλλά εντάξει, γενικώς ο Άρης δεν είναι στο βαθμό ετοιμότητας που θα ήθελε ο προπονητής του, αλλά θα έλεγα ότι η μοναξιά του Κάλβο στην πτέρυγα ήταν ένα θέμα.
Το είπαμε και προηγουμένως, ο Άρης δεν είναι έτοιμος. Ο Μίσελ πολύ περισσότερο δεν είναι έτοιμος. Φάνηκε αυτό και στο πρώτο παιχνίδι. Όπως είπες και εσύ, δεν βοήθησε σήμερα πάρα πολύ. Άφησε τον Κάλβο μόνο του. Τώρα για να δούμε με τον Τσεσνάουσκης τι μπορεί να αλλάξει από εκείνη την πτέρυγα. Ο Κόκε στον Σαντομιέρσκι. Δύο φάσεις ο Άρης με Κόκε, Τόχα στο δεύτερο ημίχρονο. Δύο η Γεγγελόνια με Γκροσίτσκι στο 61 και το αυτογκόλ του Ναυτή στο 66 από το σούτ του Μπούρχαρντο. 1-2 στο Τελ Αβίβ την ίδια ώρα, 60 λεπτά παιχνιδιού. Μακάμπι Ολυμπιακός 1-0. Ολυμπιακός νικητής στο πρώτο μάτς με 2-1. Τσεσνάουσκης. Ναυτή. Τόχα. Χαβίτο. Η πάσα για τον Κόκε, η κεφαλιά για τον Τζέζαρεκ. Πέναλτι. Σε ακούμε, βγαίνει. Ο Πρόμπιερς θα βάζει με τον Μίτσελ, διότι ο Έρμες ήταν πεσμένος στο έδαφος. Τον Γκολτσίδα, με τον Γκολτσίδα και κάποιον από τον πάγκο της Γιαγγελόνια. Έλεγα λοιπόν ότι ο Πρόμπιερς θα βάλε με τον Μίτσελ, διότι ο Κόκε και ο Άρης έχει την ευκαιρία στο 71 να ισοφαρίσει 2-2 και ουσιαστικά να έχει παρέλθει μόλις ένα πεντάλεπτο από την ψυχρολουσία της ισοφάρισης του σκορ του πρώτου αγώνα. Τι λες, Ευγενή? Υπάρχει μια διαβούλευση σχετικά με το που θα σταθεί ο Πρόμπιερς αν φύγει την ώρα που θα φύγει από τον πάγκο. Ζητάει να περάσει πίσω από τον πάγκο, είναι κερκίδα των επισήμων του Άρη. Βεβαίως δεν νομίζω να γίνεται κάτι τέτοιο, αυτό προσπαθούν να το εξηγήσουν. Ο τέταρτος του λέει να πάει στην απέναντι πλευρά προς τα αποδυτήρια. Η διαβούλευση συνεχίζεται. Αλλιώς έχει τη λύση της θέσης του τέταρτου, εκεί που ήταν ο παδός, έτσι. Και νομίζω τον φεύγει τώρα, απομακρύνεται και απομακρύνεται προς την απέναντι πλευρά. Αποβάλλεται ο προπονητής της Γιαγγελόνιας στο 73. Έξω ο Πρόμπιερς. Το θέμα είναι ότι έχει χτυπήσει ο Σέρχιο Κόκε από την κουτουλιά του Σκέρλα. Σε ακούμε, βγαίνει. Δύο αποβάλλονται από τον πάγκο. Είναι και ένας συνεργάτης του Πρόμπιερς, ο οποίος ξεκίνησε ουσιαστικά τη φασαρία με τον Γιώργο Κολτσίδα. Και αυτός φεύγει. Ο Πρόμπιερς θα πάει από την εστία του Σαντομιέρσκι, του δείχνουν τον δρόμο. Σηκώθηκε τώρα ο Κόκκι και θα επιστρέψει, του δείχνουν τον δρόμο, βλέπετε. Πάει στο Σαντομιέρσκι να του δώσει το χέρι, εδώ είναι η φάση του τραυματισμού του Κόκκι και φυσικά της παράβασης που δίνει ο Διακόνου. Ντάνιελ Τσέζαρεκ έχει την ευκαιρία στο 74 να πανηγυρίσει δεύτερο γκολ στη βραδιά και παράλληλα να απομακρύνει την παράταση, να διευκολύνει το έργο της ομάδας του στον δρόμο για τα play-off. Ο Τσέζαρεκ 2-2 στο 75, ισοφάριση, η βραδιά του Τσέζαρεκ. Ο Άρης μετράει 9 λεπτά από το 2-1 της Γιαγγελόνια. Ισοφαρίζει 2-2 και πλέον στο τελευταίο τέταρτο έχει την ευκαιρία να ψάξει αυτό που ήθελε ο Κούπερ από την αρχή. Να νικήσει για δεύτερη φορά τους Πολωνούς. Και να πάει αύριο στην κλήρωση της Νιών για να μάθει αντίπαλο για 2 ραντεβού πρόκριση στους ομίλους του Europa League. Τσέζαρεκ στο 19-1-0, στο 75 2-2. Η ανατροπή αποτελέσματος για την κυπελούχο Πολωνίας. Και το προβάδισμα με 2-1 είχε διάρκεια 9, όχι ακριβώς αγωνιστικών, αλλά 9 λεπτών. Χαβίτο. Ο Κρζίμπ, η Γιαγγελόνια παίζει με 10, φάουλ στον Πολωνό Διακόνου. Ναι, βγαίνει τα δαλιάρα, σε ακούμε. Εκτός είναι ο Σκέρλα, ο οποίος έχει χτυπήσει το κεφάλι, έχει ματώσει
Του έχει τοποθετηθεί ειδικός επίδεσμος. Έχει ματώσει φανέλα όμως και περιμένει φανέλα από τα αποδυτήρια. Δεν μπορεί να συνεχίσει με ματωμένη φανέλα. Αυτό λέει ο κανονισμός. Και ώσπου να έρθει καινούργια φανέλα από τα αποδυτήρια, αναγκαστικά είναι εκτός αγώνα. Εδώ ο Σκέρλα. Πρίτα στη θέση του ναυτί, όπως με ενημερώνει ο Παναγιώτης Στεφάνου. Μίσελ. Κόκε. Τσέζαρεκ. Υποσχέθηκε πολλά γκολ στους φίλους του Άρη. Σέντρα για τον Τσεσνάουσκης. Και με το καλησπέρα ο Τσέζαρεκ στο Κλεάνθης Βικελίδης έχει 2 γκολ. Ο Ρονάλντο Γκάρο παρακινδυνευμένα. Ο Μίσελ στην πίεση του Φρανκόφσκι. Τσέζαρεκ. Χαβίτο. Είναι γρήγορος και μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Ανέβηκε ο Τσεσνάουσκης. Δεν σιγουρεύει τη μεταβίβαση. Βγαίνει από την άμυνα ο Κιγιάνσκας. Και φεύγει στην κόντρα ο Γκροσίτσκι. Καλύπτει ο Γιάρο. Η Αγγελόνια με 10 μέχρι να αλλάξει φανέλα ο Σκέρλα. Του δίνει το OK ο Διακόνου. 11 εναντίον 11. 77 λεπτά. Δεύτερη κίνηση μετά τον Τσεσνάουσκης στη θέση του Κάλβο. Ο Σάκης Πρίτας αντί του Μεχντίν αυτή. Ο Παναγιώτης Στεφάνου. Να εκμεταλλευτούμε αυτή τη διακοπή για την αλλαγή και να πούμε ότι παρά το πανηγυρικό κλίμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Κλεάνθης Βικελίδης, ο Κούπερ είναι πάρα πολύ προβληματισμένος. Είναι χαρακτηριστικό ότι δεν είχε την ίδια αντίδραση με το πρώτο γκολ του Τσέζαρεκ όταν ισοφάρισε με πέναλτι πριν από λίγο. Κάθισε στον πάγκο και ήταν φανερά σκεπτικός. Του προβληματίζει η εικόνα της ομάδας του, αλλά βλέπετε το συνολικό σκορ, είναι 4-3 για τον Άρη. Το προβληματίζει η εικόνα της ομάδας του, αλλά θα περιμένει το τελευταίο σφύριγμα του Αλεξάνδρου Διακόνου για ανακούφιση πρόκρισης, θα έλεγα. Αρκεί ο Άρης να προσέξει αυτήν την ομάδα από την Πολωνία που είναι σαφώς τυχερή απόψε στα 2 σούτ του Μπούρχαρντο. Η πάσα για τον Κόκε. Καλύπτει ο Σκέρλα. Πίεσε ο Ισπανός, πήρε το πλάγιο. Νομίζω ότι η Αγγελόνια παίρνει περισσότερα από όσα δικαιούται και αυτό της το επιτρέπει ο Άρης. Να ανοίγει δηλαδή την πόρτα με το 1-2 στο 66. Πρώτα τη χαραμάδα της πρόκρισης με την ισοφάριση, μετά την πόρτα. Να ελπίζει τέλος πάντων ότι μπορεί να κάνει τη ζημιά, ότι μπορεί να πάει το μάτι στην παράταση. Να είναι στο κόλπο. Μπούρχαρντο. Γκρζίμπο. Νοραμπουένα. Γκρζίμπο. Μπούρχαρντο. Γκροσίτσκι. Χαβίτο. Τσέζαρεκ, πότε δεξιά πότε αριστερά, αλλάζει για τον Κόκε. Ανεβαίνει ο Τσεσνάουσκης. Τακουνάκι του Κόκε. Σκέρλα. Καστελάνο. Μακριά ο Τόμας Κούπης. Μπούρχαρντο. Γκρζίμπο. Ο Νοραμπουένα, ο Γκροσίτσκι, ο Σιφάκης εξαιρετικά. Προσοχή στο Μπούρχαρντ που κάνει αδύναμο αριστερό στον Τσεσνάουσκης. Η επέμβαση του Σιφάκη στο 80. Ο Γκρζίμπ με το αριστερό. Περνάει ο κίνδυνος. Ηρεμούν οι οπαδοί του Άρη. Ξανά ο Γκροσίτσκι. Διπλή απειλή της Αγγελόνια 10 λεπτά πριν το τέλος. Σιφάκη σε ετοιμότητα στην πιο δύσκολη επέμβασή του στη βραδιά. Η Αγγελόνια απειλεί.
Σκέρλα. 20 λεπτά πριν το τέλος ο Τελ Αβίβ, Μακάμπι Ολυμπιακός 1-0. Νέτο. Ο Άρης δίνει την εντύπωση ότι πάει να περάσει τη Γεγελόνια, κάνοντας το άλμα του στα 2-10-2-12, κουνώντας τον πύχη. Είμαστε στη φάση που ο πύχης κουνάει. Καλό θα είναι να μην πέσει. Ο Γκροσίτσκι έχει δυνάμεις και περνάει στην περιοχή. Ο Φρανκόφσκι θέλει να υποφεληθεί. Ο Μπούρχαρτ τη σέντρα. Πρώτου Φρανκόφσκι ο Λαζαρίδης. Τώρα χρειάζεται καθαρό μυαλό, σωστές τοποθετήσεις, καθώς οι Πολωνοί αυξάνουν την πίεσή τους. Γκρζίμπ. Κιγιάνσκας. Μπούρχαρντο. Έρμες. Φρανκόφσκι θέλει προσοχή. Ο Γκροσίτσκι είναι επικίνδυνη περίπτωση. Ο Σιφάκης ετοιμότητα στον Γκροσίτσκι στο 82. Ανεβάζει ταχύτητες ο Γκροσίτσκι, κινείται όντως στον άξονα και πάει ο Μπούρχαρντ αριστερά. Ο Άρης ψάχνει τρόπους με την είσοδο του Πρίτα να κρατήσει την μπάλα στο κέντρο, διότι δέχεται ασφικτική πίεση. Επιστράτευση Κουλουχέρη ουσιαστικά για μπροστά από τους δύο κεντρικούς από τον Κούπερ. Χαβίτο δοκιμάζει το σουτ στο Κιγιάνσκας. Φεύγει ο Μπούρχαρντο για να μπει ο Λάτο και να κλείσει τις αλλαγές του ο Μίκαλ Πρόμπιερζο. Διπλή επέμβαση του Σιφάκη σε 2 λεπτά στα σουτ του Γκροσίτσκι. Παρουσία του Φρανκόφσκι απασχολεί τους αμυντικούς του Άρη. Βγαίνει ο Γκροσίτσκι και κάνει κίνηση από αριστερά στον άξονα με τον Μπούρχαρντ να του καλύπτει, να τον ντουμπλάρει ουσιαστικά στην αριστερή πτέρυγα. Τώρα θα παίξει ο Λάτο αριστερά με τον Κούπης δεξιά και τον Γκροσίτσκι επιτελικό, αφού πλέον ο Πρόμπιερζο δεν έχει άλλο ρίσκο να πάρει. Κόκε. Τόχα. Ο Νέτος στις τελευταίες του κινήσεις στο παιχνίδι. Ψάχνει το Χαβίτο. Παναγιώτη, σε ακούμε, θα πει ο Κουλουχέρης. Ακριβώς, ο Ευθύμης Κουλουχέρης στη θέση του Ντάρσι Νέτο. Και αυτά τα τελευταία 7 λεπτά βάζει ένα φρέσκο αμυντικό ο Κούπερ στην προσπάθειά του να καλυτερεύσει κάπως τα πράγματα στην αμυντική του διάταξη. Κούπερ, ο οποίος δικαιώνεται πλήρως για, όχι τους φόβους, για την προσέγγιση του αγώνα, λέγοντας ότι μένουν 90 λεπτά, λογική στο ποδόσφαιρο δεν πρωταγωνιστεί. Ο Άρης από το 2-2 στο 75 δεν έχει φάση στο μάτς, είναι στο μισό γήπεδο από τη Γιαγελόνια. Κουλουχέρης αντί Νέτο. Κλείνουν οι αλλαγές για Κούπερ Πρόμπιερζο. Έρμες. Κουλουχέρης παίζει δεξιά στην άμυνα. Αλλαγή θέσης. Σέντρα του Λάτο κόντρα στον Τόχα. Πάσα για τον Γκροσίτσκι. Και το σουτ στο Σιφάκι του Έρμες στο 85. Λάτο. Γκροσίτσκι. Έρμες. Καστελάνο. Τσεσνάουσκης. Βιαστικές μεταβιβάσεις. Ο Άρης καλύτερα να κρατήσει την μπάλα, να παγώσει το ρυθμό και επιτρέψει στη Γιαγελόνια από το 75 και μετά να ανεβάσει ταχύτητα, να βρει χώρους, να απειλήσει το Σιφάκι. Σκέρλα. Καστελάν. Ψάχνει το Λάτο. Ο Γκροσίτσκι παρατηρεί το Σιφάκι να καλύπτει.
Τελευταία ισοπαλία εντός το Δεκέμβριο του 2007, 1-1 με την Πράγα. Ο Ρονάλντο είχε ισοφαρίσει το γκολ του Λίντς. Και πρώτη τελευταία το Σεπτέμβριο του 5 το 0-0 με τη Ρώμα. Και τα δύο μάτς στο UEFA. Καστσελάν. Πήρε το πλάγιο ο Κούπης από τον Πρίτα. Γκρζίμπ. Νοραμπουένα. Λάτο. Κλείνει ο Κουλουχέρης, βοηθάει ο Χαβίτο. Ανεβαίνει ο Νοραμπουένα από την κόντρα ο Τόχα. Για τον Τσέζαρεκ. Κιγιάνσκας. Ο Τόχα. Τσεσνάουσκης. Την υφάλο διαγώνου, δεν αφήνει το πλεονέκτημα στον Πρίτα. Θα μπορούσε εδώ να αφήσει τη φάση. Ηρεμία, λέει ο Κούπερ. Πρίτας. Χαβίτο. Τελευταίο τρίλεπτο. Πάει σε ατομική προσπάθεια ο Χαβίτο. Γκρζίμπ. Ζήτησε ο Κούπης, κινείται δεξιά στη γραμμή. Καστσελάν τώρα αποδέκτης. Ο Κούπης. Σκέρλα. Νοραμπουένα άρχισε το μάτς. Φρανκόφσκι. Κίνηση του Γκροσίτσκι, ελέγχει ο Σιφάκης την πάσα του Έρμες. Σκέρλα. Μίσελ. Πρίτας. Τσέζαρεκ. Και άλλο φάουλο Σκέρλα. Ο Πρόμπιερζο στη Φυσούνα. Ό,τι βλέπει από εκεί. Μέσω κινητού δίνει οδηγίες στους συνεργάτες του στον πάγκο. Μίσελ. Τσεσνάουσκης, αφήνει ο Κόκε. Σέντρα του Μίσελ. Κόντρα πάει στον Τσέζαρεκ. Σκόρερ 2 τερμάτων για τον Άρη. Κόκε. Φάουλ στον Μίσελ, ο Καστσελάνο. Γρήγορα, λέει ο Διακόνου. 10 λεπτά πριν το τέλος του αγώνα στο Τελ Αβίβ, Μακάμπι Ολυμπιακός 1-0. 4 λεπτά οι καθυστερήσεις. Ο Μίσελ εκτέλεσε. Κεφαλιά πάσα στον Καστσελάνα. Χαβίτο. Η τοποθέτηση του Λαζαρίδη ήταν καλή, αλλά η κεφαλιά πήγε αλλού. Πρίτας. Τόχα. Ευνοείται από την κόντρα. Δεν βρήκε τον Τσεσνάουσκης. Λάτο. Ο Γκροσίτσκι. Με τον νόμο πήρε φάουλ. Το σφύριξε ο Διακόνου. Παράβαση στο κουλουχέρι. Και κίτρινη κάρτα. Κουλουχέρι στόχαν αυτή για τον Άρη. Ο Μεχτή για την Γεγελόνια. Οι 4 κίτρινες κάρτες στο παιχνίδι. Μετράμε αντίστροφα για το φινάλε στο Κλεάνθης Βικελίδης. Ο Άρης είναι στο 2-2 με την Γεγελόνια. Και η σκορ πρόκρισης από το πέναλτι του Τσέζαρεκ στο 75. 4 λεπτά ακόμη για τις καθυστερήσεις. Αγχωτικό φινάλε για τον Άρη. Πρώτο από τα 4 λεπτά. Λείπει ο Μπούρχαρντ, είναι ο Λάτο, είναι ο Γκρζίμπο, είναι ο Φρανκόφσκι.
Άφησε και ο Λάτο έξω Φρανκόφσκι. Στο 92. Κάρτα στο Σιφάκι για καθυστέρηση. Ναι, Παναγιώτη. Σε αυτό το θέμα το έχουμε ξαναπεί και θα το επαναλάβουμε για μια ακόμα φορά. Πρέπει να βγάλουμε το καπέλο στον Κούπερ, ο οποίος συνεχώς φωνάζει στους παίκτες του να μην καθυστερούν. Παρά το γεγονός ότι το σκορ ευνοεί τον Άρη, παρά το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η ομάδα προκρίνεται, λέει στους παίκτες του να μην πέφτουν κάτω, να μην καθυστερούν. Το πλάγιο είναι για τον Άρη. Όντως από τις πρώτες ημέρες του στην Ελλάδα, ο Κούπερ φωνάζει στους παίκτες του όχι καθυστερήσεις, να μην πέφτουν μετά το φάουλ για να κερδίσουν δευτερόλεπτα. Κι άλλο πλάγιο, το πήρε ο Τσέζαρεκ. Κόκκε. Κι άλλο πλάγιο Μίσελ. Παίζει με τον χρόνο ο Άρης. Γκροσίτσκι στο 80 και το 82. Έρμε στο 85. Το φάουλ του Φρανκόφσκι νωρίτερα. Οι φάσεις μετά το 2-2. Καστελάν. Πάντως από το 85 ο Άρης αναπνέει καλύτερα στην αμυνά του. Δεν δέχεται πίεση και μεταφέρει αλλού το επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Τελευταίο λεπτό για να μπει σφραγίδα στην πρόκριση στα play-off του Europa League. Για να αποτελέσει παρελθόν η Γεγελόνια Μπιάλιστοκ. Καστσελάν, ο Φρανκόφσκι, ο Λάτο, δεν ανησυχεί το Σιφάκι. Διαμαρτύρια τον Γκροσίτσκι γιατί ήθελε να τροφοδοτηθεί από τον Γιάροσλαβ Λάτο. Πήρε την κεφαλιά ο Κόκκε. Κυνηγάει ο Χαβίτο. Έδιωξε ο Σαντομιέρσκι. Μακριά ο Νοραμπουένα, ο Γκροσίτσκι, ο Σιφάκης. Τετράλεπτο συμπληρωμένο. Ο Άρης. Ο Άρης είναι στα play-off του Europa League. 2-1 νίκησε την Γιαγελόνια στην Πολωνία. 2-2 απάντησε στο προβάδισμα της πολωνικής ομάδας στο 66 με το αυτογκόλ του Ναυτή στο 75 με τον Τζέζαρεκ. Ο Κροάτης είναι ο πρωταγωνιστής και σκόρερ της βραδιάς. Είναι ο άνθρωπος που λυτρώνει τον Κούπερ, τους συμπαίκτες του και τους φίλους του Άρη. Ισοφάρισε 2-2 στο 75. Η Γιαγελόνια έπαιξε το τελευταίο της χαρτί μέχρι το 85. Απείλησε με τον Γκροσίτσκι. Ζητούμενο για τον Άρη είναι να ξεχάσει το μάτς. Δεν τον έριξε τελικώς τον πύχη. Πέρασε το ύψος της Γιαγελόνια. Τα όποια προβλήματα του όρθωσε σήμερα αυτή η ομάδα από την Πολωνία, η κυπελούχος στην Πολωνία. Ο Πρόμπιερς το πάλεψε το μάτς, έκανε αλλαγές. Ακούμε τον Παναγιώτη Στεφάνου. Λοιπόν, Ντάνιελ Τσέζαρεκ, 2 γκολ σήμερα. Υποσχέθηκες, Ντάνιελ, ότι θα σημειώσεις πολλά γκολ και ξεκίνησες να γράφεις. Ναι, υποσχέθηκα. Ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι.